πηγαίναμε στο εξοχικό ενός φίλου, όπου εκεί ήρθε και μας πήρε ένας άλλος φίλος του με το αυτοκίνητό του. Κάναμε τις βόλτες εκεί γύρω στο μέρος και κάποια στιγμή γυρνώντας προς το σπίτι τρέχαμε και πάνω σε μια στροφή έχασε ο οδηγός τον έλεγχο και είχαμε τις συνέπειες του ατυχήματος, όπου έμειναν ανάδυρος, ο οδηγός πέθανε και οι άλλοι δύο που ήταν μαζί μας ελαφρά τραυματισμένοι. Πριν το ατύχημα αυτό που έκανα ήταν να παίζω ποδόσφαιρο και να εργάζομαι ως μαθητευόμενος στο μηχανικός αυτοκινήτου. Δεν ξέρω να σου πω την αλήθεια τι μπορεί να πήγε στραβά εκείνη. Στραβά πήγε το ότι τρέχαμε. Αυτό, δηλαδή το ότι είχαμε είναι αυτή η αφέλεια που έχεις σε αυτή την ηλικία, γιατί εμείς ήμασταν στα 18 χρονών, όπου λειτουργείς πολύ απερίσκεπτα και δεν έχεις και την άγνοια κινδύνου. Επομένως λες, φεύγω, χωρίς να σκέφτεσαι συνέπειες. Αισθήσεις δεν είχα, γιατί είχα χτυπήσει το κεφάλι μου. Επομένως δεν είχα τις αισθήσεις μου. Από αυτά που μου είπαν, ήρθε η πυροσβεστική για να με βγάλει, μιας είχα εγκλωβιστεί, και η τροχέα. Οι συνέπειες, όπως είπαμε, η αναπηρία και όλα τα υπόλοιπα που σου προκαλεί η αναπηρία, δηλαδή δεν είναι μόνο το ότι δεν περπατάς, έχεις και άλλα θέματα που έχουν να κάνουν με το υγροποιητικό, με πολλά άλλα. Ψυχικά θα έλεγα ότι δεν με επηρέασε και τόσο, δηλαδή παρόλο που δεν είχα συνείδηση τις πρώτες μέρες του τι έχει γίνει, όταν πια συνήλθα, νομίζω το αντιμετώπισα πολύ φυσιολογικά. Δεν είχα κάποιες, θα έλεγα, να πω γιατί το πάθα εγώ και τα λοιπά. Όχι. Οκ, πάμε. Αυτό. Οικονομικές αρκετά σοβαρές, γιατί στα θέματα αυτά της αναπηρίας και γενικότερα τα ιατρικά έξοδα είναι πάρα πολλά και οτιδήποτε συνεπάγεται με αυτό και με την εκάστοτε αναπηρία που μπορεί, με την κάθε αναπηρία που μπορεί να έχεις, για να πάρεις το ιατρικό υλικό και τα λοιπά, όπου είναι πανάκριβα. Η οικογένεια, εντάξει, δεν τότε τους ήταν δύσκολο, εντάξει. Με τον καιρό πια, βοηθώντας το και εγώ, μπόρεσαν και το συνήθισα. Στο νομικό κομμάτι έκανα περίπου 10 χρόνια για να αποζημιωθώ, και αυτό λόγω διαφόρων συγκυριών, όπου έτυχε να πέσω σε απεργίες δικηγόρων, δικαστών, εκλογές. Επομένως συνήθως μια αναβολή παίρνει γύρω στα 2 χρόνια, άρα φαντάζομαι 5 φορές έπεσα σε κάτι τέτοιο, πέρασαν 10 χρόνια. Όπου μπόρεσα και αποζημιώθηκα. Θα έλεγα, όπως πριν, με τη διαφορά ότι είμαι σε ένα αμαξίδιο, αντιμετωπίζοντας
τις δυσκολίες όχι που σου δίνει το αμαξίδιο, αλλά η κοινωνία και οι υποδομές της χώρας γενικότερα καλά, αθλούμε ξανά, έχω το σπίτι μου, την οικογένειά μου, την κοπέλα μου, όλα αυτά όπως και πριν. Δεν ξέρω, τι μπορώ να σου πω, γιατί δεν ξέρεις τι μπορεί να σου συμβεί ακόμα και τώρα, επομένως τι διαφορετικό να έκανα. Με το σκεπτικό ότι ξέροντας πια τι μου συνέβη, τι θα μπορούσα, ναι, δεν θα έμπαινα στα μάξι. Ξέρω εγώ, δεν θα τρέχαμε, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Θα βάζα ζώνη, όλα αυτά για να με έχουν όσο πιο ασφαλή γίνεται. Θα συμβούλευα τους νέους στο να μην τρέχουν, στο να τηρούν όλους τους κανόνες ασφαλείας, ζώνη, κράνος, ανάλογα το τι είναι αυτό το μέσο το οποίο οδηγούν. Πέραν το ότι και οι γονείς θα πρέπει να μιλάνε στα παιδιά για αυτό το πράγμα και να τα διδάσκουν μπαίνοντας στα μάξι, παιδί μου, τη ζώνη σου κτλ.